Για μένα ο όρος κονσέρβα δεν υφίσταται. Τι σημαίνει πραγματικό development που δεν ολοκληρώνεται σίγουρα σε μία ώρα. Όταν ακούσεις κάποιος να λέει «Ωράει κονσέρβα πρόγραμμα», δεν έχει ιδέα για το πρόγραμμα. Στα 1000 άλογα έχουμε ήδη 115 κιλαροποίης, θα δούμε πού θα φτάσει. Καλησπέρα παιδιά και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα Car Talks. Είμαι εδώ σήμερα με τον Γιώργο στην εταιρεία Top Mods. Καλησπέρα Γιώργο. Καλώς όρισες Αργύρη. Πες μου λίγα πράγματα για την εταιρεία, που βρίσκεστε, με τι ασχολείστε, τι αυτοκίνητα πιάνετε κτλ. Πολύ ωραία. Αρχικά, μπράβο για την ωραία προσπάθεια που παρακολουθούμε εδώ και λίγες μέρες. Έτσι σε γνωρίσαμε κιόλας και μετά την επαφή που κάναμε στο Facebook. Αν όλα πάνε καλά, θεωρώ ότι σε κανένα χρόνο θα συζητάμε για διαφορετικά νούμερα στο κανάλι σου. Το ελπίζω. Ωραία. Λοιπόν, αρχικά είμαι ο Θεοδωράκης Γιώργος, είμαι υπεύθυνος της Top Mods. Η εταιρεία εδρεύει στη Σύνδο στη Θεσσαλονίκη. Είμαστε αντιπρόσωποι κάποιων εκ των κορυφαίων brand στο χώρο του tuning, APR, Unitronic και EcoTune σε ό,τι αφορά το software και το hardware, αλλά και κάποιων εταιρεών που έχουν να κάνουν σχετικά με την εμφάνιση, όπως είναι η Vossel, η Tecrap με τις μεμβράνες, η Optexil για τις μεμβράνες προστασίας και ούτω καθεξής. Στο χώρο, με μια γρήγορη αναδρομή, μπορώ να πω ότι είμαστε από το 2012, που ξεκινήσαμε σαν APR Θεσσαλονίκη, δηλαδή dealer της APR Greece τότε, και αμέσως το 2014 πήραμε στα χέρια μας την γενική αντιπροσώπευση της APR για Ελλάδα, Βουλγαρία, Ιταλία, Αλβανία και κάποια άλλα κράτη. Το ίδιο ισχύει και για την Unitronic, που είναι πρόσφατη η συμφωνία που έχουμε συνάψει σχετικά από τον προηγούμενο Μάιο. Είμαστε ο βασικός εισαγωγέας και διανομέας προϊόντων για Ελλάδα, Βουλγαρία, Ρουμανία και ούτω καθεξής, αρκετά κράτη. Ωραία. Επί της ουσίας είστε one-stop tuning house. Θα ήθελες λίγο να εξηγήσεις τον όρο? Ναι. Θεωρούμε ότι προϊόν υπάρχει παντού. Εμείς εδώ η φιλοσοφία μας είναι το να παίρνει κάποιος με το αυτοκίνητό του και να έχει μια ολοκληρωμένη παροχή από εμάς. Δηλαδή έχουμε προσπαθήσει να καθετοποιήσουμε κάποιες διαδικασίες που έχουν να κάνουν είτε με τη συντήρηση είτε με την βελτίωση του αυτοκινήτου, και αργότερα, όταν κάποιος έχει ολοκληρώσει, η αυτόματη ερώτηση που ίσως έρχεται και στο δικό σου μυαλό, και τώρα πρέπει να το κάνουμε όμορφο. Επομένως, ασχολούμαστε και με αυτό το κομμάτι. Ξεκινώντας δηλαδή από μέσα, όπως είδαμε στην Ξενάγηση πριν από λίγο, από το συνεργείο, με υπεύθυνο τον Χατζη Εμμανουήλ Παντελή, που γίνονται οι εγκαταστάσεις όλων των προϊόντων που αντιπροσωπεύουμε επίσης, και περνώντας αργότερα στο δυναμόμετρο και την τοποθέτηση των προγραμμάτων. Ωραία. Μπορείς να μου εξηγήσεις λίγο τη συνεργασία σας? Τις συνεργασίες μας, φυσικά. Είχαμε, όπως είχα πει, ξεκινήσει σαν one brand shop με την APR, και έτσι και ίσως ακόμα μας ξέρει ο περισσότερος κόσμος σαν APR Greece. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε βάλει ένα λιθαράκι στο branding στη χώρα μας γύρω από αυτό το brand. Τώρα, έχουμε την APR χρόνια, έτσι, το ξέρει ο κόσμος. Αυτό που δεν ξέρει είναι ότι πλέον είμαστε και οι βασικοί αντιπρόσωποι και εισαγωγείς της Unitronic, μια εξαιρετική εταιρεία που η συνεργασία μας σε καθημερινό επίπεδο αποτελεί από μόνη της μια εμπειρία, τόσο για τις γνώσεις που μας προσφέρουν και ανταλλάσσουμε συνεχώς, ας το πούμε έτσι, αλλά και για το επίπεδο, το level του support που έχουμε όταν θα χρειαστούμε κάτι. Έτσι γίνονται όλα τόσο άμεσα, που νομίζω ότι είναι στο δίπλα γραφείο και θα μπορούσα κάλλιστα να σου πω και κάθεται και ένας από την Unitronic μέσα. Δηλαδή γίνονται όλα αρκετά γρήγορα για εμάς. Είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Τα προϊόντα είναι άριστης ποιότητας. Πάντα με βάση τη λογική που έχουμε θέσει εμείς και τα standards στο μυαλό μας. Δηλαδή παίρνεις ένα downpipe, παίρνεις μια εισαγωγή, όλα είναι bolt-on. Μέθοδος με reverse engineering που δεν χρειάζεται copy-rapsing. Πολύ σημαντικό για τον τελικό καταναλωτή και για την εμπειρία που έχει συνολικά στο κατάστημα. Και γενικότερα έχουμε και την EcoTune, κάτι που επίσης δεν γνωρίζει ο κόσμος. Είναι εταιρεία software καθαρά, με έδρα τη Σκωτία. Τα παιδιά είναι εξαιρετικοί calibrators, τους χρησιμοποιούμε πάρα πολύ στα MQB και στο Stage 3, δηλαδή version 5, TT535 και τέτοια turbo. Τα πάμε όλα με αυτούς. Ωραία. Οπότε, η APR είναι μια εταιρεία η οποία εμπορεύεται τι? Η APR είναι δύο ταχυτήτων εταιρεία. Είναι το software και το hardware. Εξαιρετικής ποιότητας hardware,
το οποίο μου επιτρέπει να πω ότι πάντα αποδίδει, δεν θα σε προδώσει σε κανένα στάδιο της βελτίωσης που εσύ επιλέξεις. Και έχουμε και το software, αυτή τη στιγμή απαριθμεί περίπου στα 200-220 άτομα σαν βελτιωτικός οίκος. 5-6 δυναμόμετρα που καθημερινά κάνουν calibration και φυσικά ανήκει στον όμιλο της Holley, που εκεί μέσα θα βρεις και άλλες εταιρείες όπως η Dinan για τα BMW και ο καθένας έχει πάρει το κομμάτι που είναι ειδικό, να το πω έτσι. Ωραία. Η Unitronic το ίδιο. Η Unitronic είναι επίσης μια εταιρεία, αυτή τη φορά βελτιώσεων με software και hardware, με έδρα τον Καναδά. Τρομερό development, έχει γίνει πάρα πολύ γνωστή στο κομμάτι των RS3, σε εκείνη την κατηγορία με τρομερά ρεκόρ, στα DASA ιδίως για αυτούς που γνωρίζουν. Δηλαδή είναι αυτό που λέει και στην πιάτσα, το έχουν τερματίσει σε κάποια πράγματα. Θα ήθελες να μιλήσεις λίγο με αριθμούς. Έχουν τρομερούς χρόνους στο quarter mile που λένε στην Αμερική, με κάτω από τα 10 δευτερόλεπτα και κάποια άλλα ιδιαίτερα project σε συνεργασία με άλλες εταιρείες, τα οποία μάλλον έχουν ρίξει το ίντερνετ κατά καιρούς. Είναι τρομερή. Ας αλλάξουμε λίγο το κομμάτι, θα γυρίσουμε πάλι πίσω στο tuning πιο μετά. Θα ήθελα να αναφερθείς λίγο στο κομμάτι του detailing. Ναι. Πώς μπήκε στην εταιρεία. Αργύρι φυσική ανάγκη, δηλαδή όταν έχεις ένα αυτοκίνητο που έχεις εμπιστευτεί έναν βελτιωτικό οίκο να αυξήσει τις επιδόσεις του, αυτόματα σου έρχονται κάποια πράγματα στο μυαλό και θέλεις να εμπιστευτείς τους ίδιους ανθρώπους. Παρ' όλα αυτά, όπως σου είπα, έχουμε προσπαθήσει να καθετοποιήσουμε τη μονάδα εδώ, επομένως χρειαζόμασταν και τον απαραίτητο κόσμο να το κάνει. Δεν έφτανε να πούμε ότι σου βελτιώνουμε τώρα το αυτοκίνητο, τώρα σου βάζουμε το downpipe και πάμε εμείς οι ίδιοι και κάνουμε το detailing. Επομένως, ανέκαθεν είχαμε έναν άνθρωπο που ασχολούνταν αποκλειστικά με αυτό. Έχουμε δοκιμάσει αρκετά προϊόντα στο χώρο, είτε της Expel είτε της FX, ήμασταν με όλα ευχαριστημένοι. Παρ' όλα αυτά, τον τελευταίο καιρό δοκιμάζουμε κάτι εντελώς νέο. Τώρα μας πέτυχε, έχει έρθει και το δείγμα. Μια κεραμική προστασία, την οποία θα πούμε περισσότερα σε λίγο καιρό. Έχουμε ήδη εφαρμόσει σε κάποια αυτοκίνητα με δεκαετία γραφένιο και ούτω καθεξής. Γενικότερα το κομμάτι αυτό το έχουμε αναλάβει με μια συνολική επένδυση πάλι αρκετά σοβαρή, που μας επιτρέψει τόσο το interior detailing όσο και το exterior. Έτσι, δηλαδή και τα δύο, και το μέσα και το έξω, είναι κάτι που γίνεται εδώ. Πολύ ωραία. Στο έξω κομμάτι του αυτοκινήτου, κάνετε και wrap. Κάνουμε και wrap. Ωραία. Ας αναφερθούμε λίγο σε αυτό το κομμάτι και θα ήθελα πιο πολύ να μου μιλήσεις για το ποιον λόγο να κάνεις wrap παρά να το βάψεις στο αυτοκίνητό κτλ. Αρχικά να πω ότι κάνουμε και wrap, κάνουμε και τις μεμβράνες προστασίας, τις PPF, έτσι, και πάλι εκεί προσπαθήσαμε να το κάνουμε ακόμα πιο σωστά, δηλαδή να μην βασιζόμαστε σε κάποιον να μας κόβει τα κομμάτια της PPF. Έχουμε επενδύσει στον blotter που σου βγάζει όλο το kit pre-cut και το εφαρμόζουμε πάνω στο αυτοκίνητο. Δηλαδή λέει ο Αργύρης, έχω ένα RS3, θέλω να το κάνω PPF, δεν θα μπει ούτε μισό κοπίδι, ας το πούμε, πάνω στο αυτοκίνητο. Προχωρώντας τώρα στην πλευρά του wrapping. Είναι λίγο σύνθετο το ζήτημα και δράτω με τις ευκαιρίες να πω ότι και σε αυτό το κομμάτι είμαστε εισαγωγή στη TechWrap. Δηλαδή μας αρέσει όταν θα βρούμε ένα προϊόν να κυνηγήσουμε και το να το αντιπροσωπεύσουμε, γιατί το πιστεύουμε. Δεν είναι για κάποιον άλλο λόγο. Εδώ τι γίνεται. Θεωρεί κάποιος ότι αν το αυτοκίνητο, το χρώμα του είναι ταλαιπωρημένο από κάτω, ενώ με σημάδια και με τέτοια, ότι θα βάλει μία μεμβράνη και θα φαίνεται λίγο. Έτσι. Προφανώς δεν μιλάμε για τέτοιες εφαρμογές. Θα πρέπει το αυτοκίνητο να έρθει σε μία κατάσταση την οποία θα πατήσει σωστά η μεμβράνη πάνω. Ένα το κρατούμενο. Οπότε μιλάμε π.χ. να έχει αράχνη, να έχει. Η αράχνη δεν μας απασχολεί. Λες ρατζουνιές, όχι να έχει σκάσει το χρώμα. Περισσότερο μιλάω για αυτά τα κομμάτια που πρέπει να μεσολαβήσει και μία διόρθωση, έτσι, για να πατήσει σωστά. Καθώς είτε μπογιά, είτε χρώμα, με συγχωρείς, είτε μεμβράνη, η λακκούβα πάλι θα φαίνεται η ζημιά. Επομένως, γιατί χρώμα και γιατί μεμβράνη δεν είναι η απόλυτη ερώτηση που μπορεί να απαντηθεί. Απλά θα δώσουμε το πλεονέκτημα της μεμβράνης αυτή τη στιγμή, που δεν είναι άλλο από το ότι όταν είναι σωστό, εννοείται από κάτω χρώμα και εφαρμοστεί σωστά, παράλληλα η ίδια μεμβράνη είναι και προστασία για το χρώμα του αυτοκινήτου. Δράσαν PPF, ναι. Ένα μέρος της, έτσι, δηλαδή τα μικρά, το πάχος της μεμβράνης που θα εφαρμόσει πάνω αποτελεί και προστασία από αυτόματα για το χρώμα. Ζούμε σε ένα μέρος τουλάχιστον που λίγες φορές έχουμε δει γρατσουνιές από βανδαλισμούς ή. Τώρα, στην περίπτωση του βαψίματος, δεν θα σου έλεγε κάποιος, ένας βογιατζής, ας πούμε, ότι ένας μαφέας, με συγχωρείς, μπορούμε να
βάψουμε μόνο εκείνη τη γραμμή, να επαναρθώσουμε μόνο εκείνη τη γραμμή που είναι. Ενώ στο κομμάτι, στην περίπτωση της μεμβράνης, θα έρθει ο ράπερ, θα ξεκολλήσει το κομμάτι της μεμβράνης και θα εφαρμόσει ένα άλλο και θα είσαι πάλι καινούριος. Επομένως, είναι το πιο βασικό για μένα πλεονέκτημα αυτό. Ωραία, Γιώργο. Οπότε, σαν κοστολόγηση, τι συμφέρει τον πελάτη? Σαν κοστολόγηση, ένα σωστό βάψιμο αρχικά δεν μπορεί να έρθει στην τιμή της μεμβράνης. Μπορεί να βρεις μια προσφορά που να σου λέει κάποιος: μπορώ να βάψω το αυτοκίνητό σου με 500 ευρώ, αλλά θα πάρεις και την αντίστοιχη πληρότητα. Θεωρώ ότι το κοστολόγιο της βαφής είναι μια ερώτηση που πρέπει να γίνει σε μια σωστή μονάδα εταιρεία που βάφει σωστά αυτοκίνητα. Νομίζω ότι θα εκπλαγεί κάποιος σε σχέση με αυτό που θα περίμενε για το κόστος. Το κόστος της μεμβράνης αντίστοιχα είναι άμεσα σχετικό με το μέγεθος του αυτοκινήτου. Και τη δυσκολία πολλές φορές. Δηλαδή, αν έχουμε ένα RS που στρίβουν έτσι από εδώ από εκεί και θα πάρεις λίγο περισσότερο χρόνο για να αντίσεις κάποια μέρη, κοστολογείται ανάλογα. Μπορεί να ξεκινήσει από τα 800 ευρώ ένα αυτοκίνητο μικρό και να φτάσουμε, παραδείγματος χάρη, μέχρι και τις 2.000 ευρώ. Πάλι είναι σχετικό πάλι. Μπορεί και αυτό να αλλάξει όταν θα μου πει κάποιος: θέλω και τα εσωτερικά των πορτών. Που δεν είναι μόνο το μήκο τρέχον μέτρο της μεμβράνης που θα δαπανίσεις, είναι δυσκολία εκεί, έτσι. Εφόσον έχουμε κάνει wrap ένα αυτοκίνητο, ποια είναι η διαδικασία μετά? Μπορούμε να το πλύνουμε κανονικά όπως πλένεις με το. Μπορεί το πλύσιμο να γίνει κανονικά. Φυσικά υπάρχουν κάποιες οδηγίες από τις μεμβράνες που χρησιμοποιούμε. Έψαχνα να βρω μία τώρα, απλά είναι μέσα σε ένα καινούριο κουτί, που σου λέει πώς ακριβώς να συντηρείς. Εμείς αυτό το έγγραφο συνοδεύει τον πελάτη μας με την παράδοση του αυτοκινήτου. Υπάρχει κάποια εγγύηση? Η εγγύηση είναι πενταετής από την Tecra, που δίνει λίγο παραπάνω. Παρ' όλα αυτά, εμείς την κρατάμε στην πενταετία γιατί γνωρίζουμε τις θερμοκρασίες της χώρας μας και πράγματα που είναι άμεσα σχετικά με την ταλαιπώρηση που δέχεται το υλικό. Οπότε, ποιες είναι οι αιτίες που μπορεί να χαλάσει τώρα? Αρχικά μπορεί να είναι τα καθαριστικά. Είναι άμεσα συσχετιζόμενα με το τι pH χρησιμοποιείς, όπως και τα πλαστικά του αυτοκινήτου. Έχουμε δει λίγες φορές σε γρίλες πάνω να ξεθοριάζουν ή να αφήνουν κυρίδες και ούτω καθεξής. Φυσικά είναι το πόσο χρόνο και πού μένει το αυτοκίνητο. Δηλαδή υπάρχει ένας κλειστός χώρος, υπάρχει ένα γκαράζ, μια πιλωτή, έστω τουλάχιστον να μείνουν όλη μέρα στον ήλιο. Και φυσικά έχει να κάνει πάρα πολύ με την ποιότητα της μεμβράνης. Και γι' αυτό λέω ότι δεν υπάρχει φθηνό προϊόν, υπάρχει προσωρινή λύση. Δηλαδή το φθηνό διαφορετικά είναι ακριβό. Υπάρχει και δυναμόμετρο. Χρησιμοποιείται καθαρά για προγραμματισμό? Μπορώ να έρθω εγώ να μετρήσω το αυτοκίνητο που δεν έχω? Τώρα είναι ερώτηση που μου αρέσει ιδιαίτερα, γιατί πριν από λίγες μέρες ρολάραμε και το online booking μέσα στο website μας. Μπορεί κάποιος πολύ εύκολα και γρήγορα να επιλέξει ημερομηνία, την ώρα. Υπάρχουν 4-5 διαθέσιμες ανάλογα την ημέρα θέσεις μέσα στο 8ωρο, ας το πούμε έτσι, που βρισκόμαστε εδώ, και να κάνει online booking. Φυσικά είναι λίγο και έτσι πέρα στη εμπειρία του χώρου αναμονής όμως. Οπότε θα περάσει πολύ ωραία. Θα φάει σοκολατάκι και θα δει και τα αποτελέσματα live στην οθόνη, που από τη διαδικασία δεσίματος του αυτοκινήτου πάνω μέχρι και τη μέτρηση το πριν και το μετά, αν κάνουμε εμείς το πρόγραμμα. Ωραία. Ταυτόχρονα τρέχει και ένα project στο YouTube. Τρέχει. Υπάρχει το YouTube. Πόσα χρόνια ασχολείστε? Από APR Greece εποχή ξεκίνησα ανεβάζοντας κυρίως όχι vlogs, τις παραγωγές που κάναμε, είτε με το F16 είτε το Perfect Date που είχαμε κάνει, βραβευμένες και οι δύο οι καμπάνιες. Είχε μείνει λίγο πίσω και εν τέλει, για το όπως είπα στην αρχή, μας αρέσει να έχουμε συγκεκριμένους ανθρώπους για αυτά εδώ. Επομένως έκανε join στην ομάδα και ο Κωνσταντίνος Χρυσάκη. Όλοι μαζί σαν ομάδα τρέχουμε τα vlogs. Πλέον τρέχει μέσα από το official κανάλι μας, το Top Mods, που μπορεί κάποιος να μας κάνει follow, subscribe, όλα αυτά τα σχετικά που βγαίνουν και τα εικονικάκια τα ωραία. Εν ολίγης, για να απαντήσω και στο ερώτημά σου, δυναμικά θα έλεγα 1,5 χρόνο ότι έχουμε μπει στο κομμάτι των vlogs. Ωραία. Έχοντας καλύψει το τι προσφέρετε σαν εταιρεία, θα ήθελα να πάμε λίγο στο tuning. Γι' αυτό μαζί μας είναι ο Παντελής. Γεια σου, Παντελή. Γεια σου, Αργύρη. Λοιπόν, θα ήθελες λίγο να μας αναφέρεις χονδρικά τι κάνετε, μέχρι τι project κάνετε? Τι κάνουμε? Είναι τόσο μεγάλη λίστα όσον αφορά τις εργασίες που κάνουμε μέσα στο συνεργείο. Εγώ θα τις πω επιγραμματικά όσο το δυνατόν πιο γρήγορα. Ξεκινάμε από ένα απλό service και προχωράμε μέχρι και την βελτίωση όσον αφορά τα μηχανολογικά,
πολύ ακριβών αυτοκινήτων. Αυτό συνεπάγεται με επισκευές κινητήρα, επισκευές ASMAN, ισχυροκίνητα είτε DSG είτε αυτόματα και με μετατροπέα ροπής. Γενικότερα ό,τι έρθει στο μαγαζί για μηχανολογική εργασία το φέρουμε εις πέρας, έτσι. Από εκεί και πέρα έχουμε τόσα προϊόντα που ναι μεν είναι bolt-on, μπορεί κάποιος να τα πάρει και να τα τοποθετήσει στον γκαράζ του αν είναι λίγο εξοικειωμένος και τα χέρια του πιάνουν. Από την άλλη κάνουμε και αυτό το πράγμα εδώ μέσα, έτσι. Πολύ δύσκολα θα φύγει αυτοκίνητο από εδώ μέσα μη ολοκληρωμένο, να το πω έτσι, ή να χρειαστούμε τη βοήθεια τρίτων. Και αυτό συνεπάγεται με το οτιδήποτε, έτσι, είτε αυτό λέγεται ρεκτιφιέ, είτε αυτό λέγεται το οτιδήποτε. Γενικότερα όταν έρχεται ένα αυτοκίνητο για πολλαπλές εργασίες, μένει εδώ, τελειώνει και φεύγει. Και με αποκορύφωση φυσικά και τις χαρτογραφίες που προσφέρουμε από τους οίκους που αναφέραμε, Αργύρη. Οπότε, trick question, μιας και φτάνεσαι, πρόγραμμα, custom κονσέρβα. Για μένα ο όρος κονσέρβα δεν υφίσταται καθόλου. Δεν υπάρχει σαν όρος. Και παίρνω λίγο μία πάσα από τον Παντελή για ένα δευτερόλεπτο και θα πω ότι αν και έχει επικρατήσει ως marketing και σημείο πώλησης το κάνω custom δίνει κονσέρβα, ο πιο σωστός όρος είναι off the shelf, δηλαδή ένα προϊόν που έχει ετοιμαστεί με πραγματικό development. Και τώρα περνάμε στο Παντελή για να δούμε λίγο και τι σημαίνει πραγματικό development, που δεν ολοκληρώνεται σίγουρα σε μία ώρα. Δεν υπάρχει προγραμματιστής σε όλο τον πλανήτη που, όπως προείπε ο Γιώργος, να τελειώσει ένα πρόγραμμα και όπως πολύ σωστά είπε και ο Δημήτρης ο Πατακός που ήσουν εκεί, σε μία ώρα, σε 2 ώρες, σε 3 ώρες. Όταν είναι κάτι καινούριο και δεν το έχεις ανακαλύψει, χρειάζεται κάποια σειρά εργασιών και κάποιος χρόνος. Επομένως, όταν ετοιμαστεί ένα πρόγραμμα και τελειώσει ο χρόνος που χρειαστήκαμε για να το ετοιμάσουμε, πάντα να υπάρχει ο όρος κονσέρβα. Επομένως, όταν, για παράδειγμα, έχουμε ένα 14 TSI και θέλουμε να το κάνουμε πρόγραμμα και είναι καινούριο στην αγορά, έτσι, και δεν το έχει δει κανένας ποτέ, ούτε τιουνεράς, ούτε μηχανικός, θα χρειαστεί κάποιο χρόνο για να ανακαλύψουμε τι είναι αυτό το 14. Έπειτα, να μπούμε στον εγκέφαλό του, να το προγραμματίσουμε. Και όταν λέω προγραμματίσουμε, να δούμε πού είναι τα όρια του, πόσο πρέπει να το δώσουμε και όλα αυτά γίνονται εν καιρό. Δεν γίνεται ούτε σε 1 ώρα ούτε σε 2 ώρες. Επομένως, δεν μπορεί να ονοματιστεί οποιοδήποτε πρόγραμμα κονσέρβα. Είτε είναι του Δημήτρη, που είναι και καλός φίλος, είτε είναι οποιοδήποτε, είτε είναι JPR, είτε είναι Unitronic. Ρεύω, τόσες εταιρείες υπάρχουν. Δεν μπορούμε να πούμε κάποιο πρόγραμμα ότι είναι κονσέρβα. Εγώ αυτόν τον όρο δεν τον αποδέχομαι καθόλου. Δεν υπάρχει όρος κονσέρβα στο πρόγραμμα. Υπάρχει άλλος όρος, ο οποίος δεν ξέρω αν είναι όρος. Είναι τα πολλά αυτοκίνητα που έχουμε κάνει, είτε σαν APR είτε οποιοδήποτε προγραμματιστής, ξέρει πού είναι τα όρια του αυτοκίνητου, σαν Stage 1, σαν Stage 2, και ξέρουμε τι να κάνουμε γρήγορα. Αυτό δεν σημαίνει ότι είναι κονσέρβα το πρόγραμμα. Ή αν υπάρχει σε ένα server όπως της APR ή της Unitronic και υπάρχουν τα προγράμματα και είναι ένα απόλυτα άρτιο αυτοκίνητο και μου έρθει εμένα εδώ και το κάνουμε log και δούμε ότι όλα δουλεύουν σωστά όπως πρέπει, βγάζει τους ύπους που λέει η κατασκευάστρια εταιρεία και είναι όλα εντάξει, και περάσουμε το file και δώσει αυτά που υπόσχεται το file, δεν σημαίνει ότι αυτό το πρόγραμμα είναι κονσέρβα. Υπάρχουν 60-70 άτομα που έχουν δουλέψει για αυτό το πρόγραμμα. Οπότε σίγουρα μόνο κονσέρβα δεν είναι. Δεν ξέρω, νομίζω να απάντησα στην ερώτηση. Ναι, συνήθως είναι τρομακτικό για εμάς, δηλαδή πολλές φορές για το YouTube, για τα stories, είναι πολύ όμορφο να βλέπεις έναν άνθρωπο που να λέει τη μία μέρα έκανα ένα Fiat, την άλλη μέρα έκανα ένα Mercedes, την άλλη μέρα. Εδώ είναι 200 άτομα, όπως προείπαμε, στην APR, στη Unitronic, πάρα πολλά άτομα και ασχολούνται με μία μάρκα. Δηλαδή, καταλαβαίνουν το πρώτο ECU logic, πώς δουλεύει η ECU. Συνήθως τι γίνεται, όταν δεν καταλαβαίνουμε αυτά τα βασικά πράγματα και στην προσπάθειά μας να βγάλουμε άλογα στα custom, παίρνουμε το file και καταργούμε οποιοδήποτε fail safe μπορούμε να έχουμε. Έτσι, επομένως, δεν ξέρουμε το αυτοκίνητό μας τι θα κάνει αν το καύσιμο είναι χειρότερο, γιατί δεν κατανοούμε πώς θα το προστατεύσουμε από την ECU. Δεν ξέρουμε το αυτοκίνητό μας αν θέλουμε να το πάμε για dragster
και το έχουμε ρυθμίσει σε 8 δευτερολέπτων pulse πάνω στον dyno, τι θα κάνει. Επομένως είναι όλα πολύ σχετικά και επειδή έχουμε ταξιδέψει και στην Αμερική, θα έλεγα ότι είναι πολύ άδικο να λέει κάποιος το πραγματικό development κονσέρβα. Ξέρεις τι θέλω να πω και να επεκταθώ. Με τον όρο κονσέρβα μπορούμε να καλύψουμε και τη δική μας την αμάθεια, αν θέλεις. Και από ποια άποψη το λέω αυτό. Όταν ακούσεις κάποιος να λέει φοράει κονσέρβα πρόγραμμα, δεν έχει ιδέα για το πρόγραμμα. Τι εννοώ. Έχουμε κάνει log custom προγραμματισμού, έτσι, το οποίο έχει γίνει development και έχει γίνει πάνω στο δυναμόμετρο και είναι το πρόγραμμα του προγράμματος στο τέλειο και βάζουμε εμείς την κονσέρβα της APR, της Unitronic, οτιδήποτε και είναι 5 φορές καλύτερο. Δεν βγάζει σφάλματα, αποδίδει πολύ πιο καλά και τα log του είναι άρτια. Επομένως, ποια είναι η κονσέρβα και ποια όχι. Έτσι, δεν υπάρχει κονσέρβα για μένα, ξεκάθαρα. Πολλά από τα custom που μπορεί να πλασάρονται, φυσικά σε όλα υπάρχουν, ξέρεις, έτσι, όπως σε αυτά που ονομάζουν κονσέρβες, υπάρχουν και οι κακές και υπάρχουν και τα καλά και τα κακά custom. Υπάρχουν φωτεινές εξαιρέσεις στη χώρα μας με custom προγραμματισμού, που είναι άνθρωποι που τους καλούν στο εξωτερικό, που κάνουν πραγματικό development, να μην παρεξηγηθούμε έτσι, αλλά δεν είμαστε σύμφωνοι και στον ίδιο δρόμο με κάποιον που λέει ότι κάνω custom, είναι να φάει από ένα file server με μικρά tweaks και το ονομάζει development. Και εδώ, για να μην είναι σωστό αυτό, και σε διακόπτω, και εδώ υπάρχουν προγραμματιστές που όντως κάνουν development. Κρατάνε το αυτοκίνητο μία εβδομάδα, 2 εβδομάδες, εκείνο το μήνα, γιατί έτσι χρειάζεται, γιατί δεν το γνωρίζει και πολύ καλά κάνει. Γιατί δεν πήρε ένα file από ένα server και το πέταξε μέσα που δεν είναι καν επώνυμη της εταιρείας. Το έχει φτιάξει ο ΧΑ, ξέρω εγώ, στην Ινδία, στην Τουρκία, τέλος πάντων δεν έχει σημασία η χώρα, έτσι. Επομένως, και εδώ έχουμε πάρα πολύ δυνατούς προγραμματιστές. Απλά εγώ, σαν Παντελής και σίγουρα και ο Γιώργος και σαν κατάστημα, δεν δεχόμαστε τον όρο κονσέρβα. Αργύρι, να αντιστρέψουμε λίγο τους άλλους. Αν έτρωγες τα ωραία σοκολατάκια της Top Mod στο λόμπι, θεωρείς ποτέ ότι θα τελειώνει το αυτοκίνητό σου με custom προγραμματισμό μέσα σε με μία μισή ώρα? Όχι. Δηλαδή δεν βγάζει νόημα. Άρα, έχουμε ένα αρχείο. Το περνάμε στο αυτοκίνητο, είναι της APR, είναι της Unitronic, είναι οποιοδήποτε. Τώρα κάνουμε fine tuning πάνω στο αυτοκίνητο, επειδή αλλιώς πιθανότατα να μην έχει το τέλειο potential που θα μπορούσε να έχει σε ένα αυτοκίνητο. Fine tuning δεν κάνουμε. Ωραία. Το file έρχεται έτοιμο. Το file είναι production, δηλαδή έχει γίνει development, είναι έτοιμο για να τοποθετηθεί σε αυτοκίνητο εάν όλα πηγαίνουν καλά. Εάν οποιοδήποτε πρόβλημα υπάρχει στο αυτοκίνητο, το πρώτο πράγμα που θα κάνει είναι να πετάξει σφάλμα ή να μην δουλεύει σωστά ή να μην είναι σωστό στα log. Που σημαίνει ότι από πρόγραμμα είμαστε ξεκαθαρισμένοι, είμαστε σωστοί και ψάχνουμε να βρούμε τι γίνεται με το αυτοκίνητο. Έτσι. Εάν τώρα αυτό που θέλεις να ρωτήσεις κατά βάση είναι το αν μπορούμε ένα αυτοκίνητο στάδιο 1, ένα παράδειγμα, στάδιο 2, θέλουμε να το εξωθήσουμε στα άκρα για να πάρουμε τον τελευταίο ύπο, έτσι, ούτε αυτό είναι σωστό για μένα, αν με ρωτάς, έτσι. Προφανώς, γιατί οι εταιρείες, πρώτον, εννοείται ότι δεν διακυβεύουν το όνομά τους και δεύτερον, δεν θέλουν να προξενηθεί καμία βλάβη στο αυτοκίνητο. Εγώ νομίζω ότι κρύβει και λίγο μια δεύτερη ερώτηση από κάτω αυτή η σκέψη του Αργύρη, ότι αν είναι όλα τα αυτοκίνητα το ίδιο, γιατί είναι άλλο ένα marketing ωραίο πράγμα που λέει δεν είναι όλα τα αυτοκίνητα το ίδιο, αλλά μπορεί να απαντηθεί σε μια ερώτηση ότι στο κομμάτι των ανταλλακτικών, άμα δώσουμε 2 αριθμούς πλαισίου στην αντιπροσωπεία, θα μας φέρει άλλο ανταλλακτικό. Ωστόσο, οι εγκεφάλοι και οι εκδόσεις μέσα μπορεί να διαφέρουν και γι' αυτό δεν περνάμε από ένα Golf R σε όλα τα R πρόγραμμα. Έχει συγκεκριμένη διαδικασία που γίνεται. Για να απαντήσω σε αυτό και δίνεις πολύ ωραία πάσα, Γιώργο, να πω το εξής. Εάν όλα τα αυτοκίνητα δεν ήταν ίδια, θα υπήρχαν manuals για κάθε πλαίσιο. Δεν υπάρχουν manuals για κάθε πλαίσιο. Ούτε το ELSA, ούτε οποιαδήποτε αυτοκινητοβιομηχανία κάνει manual για το αυτοκίνητο, δεν έχει για κάθε VIN manual. Επομένως, ναι, όταν λένε ότι δεν είναι κάθε αυτοκίνητο το ίδιο, εννοούν τι, ότι εσύ μπορεί το αυτοκίνητό σου να έχει 150.000 χιλιόμετρα και το δικό μου 400.000 χιλιόμετρα, αλλά αυτό δεν πάει να σημαίνει ότι αν θα βάλουμε το πρόγραμμα, εάν είναι και τα 2 αυτοκίνητα άρτια, δεν θα αποδώσουν το ίδιο. Θα μου πεις πώς γίνεται. Γίνεται, γιατί αυτός που έχει 400.000 χιλιόμετρα μπορεί να έρθει σε μένα, μπορεί να έρθει σε οποιονδήποτε για να του πω αδερφέ, θέλεις τουρμπίνα, θέλεις αυτό, θέλεις εκείνο, για να βάλουμε το πρόγραμμα. Έτσι δεν μπορούμε να το βάλουμε. Αν το φτιάξουμε το αυτοκίνητο όπως πρέπει, θα το βάλουμε. Άρα, κάνουμε fine tuning το αυτοκίνητο και όχι το πρόγραμμα. Ακριβώς, γιατί το πρόγραμμα είναι τελειωμένο. Ωραία.
Το πρόγραμμα έχει 200 άτομα από πίσω, τα οποία δούλεψαν ώστε να... Και 46-50 χώρες που με το πριν γίνει production, αυτό που είπε ο Παντελής, κυκλοφορεί σε beta που είναι κλειστό για εμάς. Εμείς βρίσκουμε τα αντίστοιχα αυτοκίνητα που ζητάει η Unitronic, η APR, τα φέρνουμε εδώ, δοκιμάζουμε και φυσικά έχει έρθει και εδώ η APR που έχουμε κάνει προγράμματα στην Ελλάδα και φεύγαμε 6 και 7 η ώρα το πρωί από το δυναμόμετρο. Οι δυνατότητες των εταιρεών το πλατιάζουμε το θέμα, αλλά δεν πειράζει, γιατί είναι μια ερώτηση που πρέπει να απαντηθεί και πρέπει να σταματήσει πλέον να αιωρείται αυτό το κονσέρβα, το οποίο δεν μας πειράζει, απλά πρέπει λίγο να ξεκαθαριστεί. Ήθελα να πω ότι οι εταιρείες που κάνουν development το οποιοδήποτε πρόγραμμα είναι πάρα πολύ ικανοί άνθρωποι, επομένως δεν θα πρέπει καν να γεννάται η ερώτηση αν μπορούν να ανταπεξέλθουν σε οποιοδήποτε setup. Άλλο το δεν έχουν χρόνο και δεν τους συμφέρει να ασχοληθούν, ακριβώς, και άλλο το αν θα δουλέψει ή όχι. Είναι δύο τελείως διαφορετικά πράγματα. Γιατί, για να τα λέμε όλα, έχουμε κάνει πολλά αυτοκίνητα τα οποία δεν υπάρχουν στους servers, ούτε της APR ούτε της Unitronic. Έχουμε άλλες λύσεις. Και άλλη τουρμπίνα θα μπορέσουμε να βάλουμε από τα καθιερωμένα και back και φίλτρα και τα πάντα όλα. Θα το προγραμματίσουμε και εκεί πάλι θα ξαναχρειαστεί από την αρχή development. Πάλι το αυτοκίνητο θα πρέπει να μείνει εδώ πέρα μια εβδομάδα, 2 εβδομάδες, όσο χρειαστεί για να δουλέψει σωστά το αυτοκίνητο. Ωραία. Δηλαδή, αν έρθει π.χ. ένα S3, ας πούμε, και φορέσει 3076 πάνω, υπάρχει περίπτωση να έχει ξαναγίνει το ίδιο setup, έτσι, και να χρησιμοποιήσουμε το ίδιο αρχείο. Το base file. Ακριβώς. Και θα κάνουμε fine tuning. Αλλιώς, το κάνουμε από την αρχή, γίνεται development, κάνει 1, 2, 3 εβδομάδες. Ακριβώς. Θα πω ο Αργύρης σε αυτό το κομμάτι και εκεί που διαφοροποιούνται αυτές οι μεγάλες εταιρείες είναι ότι έχουν κατορθώσει, όπως είπα πριν, να κάνουν OTS προϊόντα, δηλαδή off the shelf για αυτούς, και γι' αυτό έχουν μεγαλώσει τόσο. Έτσι, έχουν την πλατφόρμα όπου δεν χρειάζεσαι ένα CMD με 2.000 ευρώ συνδρομή το χρόνο, 1.500 και πόσο έχει, δεν θυμάμαι πολύ καλά. Έχουν επενδύσει πάνω σε αυτό για να φλασάρει ο άλλος εκείνη τη στιγμή. Αντίστοιχα και στην ερώτησή σου με τα turbo, έχουν δημιουργήσει κάποια πακέτα. Σου λένε ότι εμείς στο stage 1 έχουμε αυτό, στο stage 3 έχουμε αυτό το turbo. Αν θέλεις κάτι άλλο, για μας είναι άλλος ο δρόμος. Παραδείγματος χάρη. Κατανοητό. Ας φύγουμε λίγο από τα προγράμματα. Πιστεύω το καλύψαμε το θέμα. Σίγουρα θα μπορούσαμε να συζητήσουμε μέχρι αύριο. Νομίζω ότι 12 επεισόδια θα ήταν αυτό. Τέλεια. Οπότε, ας πάμε λίγο στα project που έχετε κάνει σαν top mods και να μιλήσουμε λίγο για κάποια αυτοκίνητα συγκεκριμένα. Εσείς θα μου τα πείτε. Εγώ υποτίθεται δεν ξέρω. Θα πω εγώ αρχικά και ο Παντελής θα το αφήσω να πει αυτά που έγιναν από το 0. Όταν λέμε από το 0, μιλάμε για ένα ταξίδι κάτω στην Αύπακτο, να φέρουμε ένα αμάξι μέχρι που έγινε όλο βίδες. Για μένα, αυτή τη στιγμή το RS7 που ετοιμάζουμε μέσα για το tuning show στη Θεσσαλονίκη είναι από τα αγαπημένα μου, αλλά δεν είμαι και ο κατάλληλος άνθρωπος, γιατί το RS7 είναι γενικά το αγαπημένο μου αυτοκίνητο. Είμαστε μέχρι στιγμή στα 870 άλογα, σαν stage 2, και δεν έχει μπει ακόμα η Akrapovic που βάζουμε πάνω, σημαντική μείωση και σε βάρος και σε επιδόσεις, και γενικότερα είναι ένα αυτοκίνητο που κάνει τα πάντα. RS6, RS7, C8 ή και οι προηγούμενες γενιές, για μένα είναι τα απόλυτα αυτοκίνητα για κάποιον. Το οποίο RS7 μέσα, Γιώργο, φοράει κονσέρβα πρόγραμμα. Αστείευομαι. Είναι το RS7, το οποίο και σαν αυτοκίνητο έχει πολύ μεγάλο κόστος και γενικότερα τα πράγματα που φοράει είναι αρκετά δαπανηρά, όμως από την άλλη έχει και νόημα. Επομένως, το RS7 είναι ένα αυτοκίνητο το οποίο αγαπάμε και βελτιώνουμε και συνεχίζουμε να βελτιώνουμε και θα δούμε μέχρι πού θα το φτάσουμε. Έχουμε ξεκινήσει από στάδιο 1 και προχωράμε. Έχουμε στάδιο 2, έχουμε τώρα, όπως είπε ο Γιώργος, θα βάλουμε Akrapovic, μετά θα βάλουμε turbo. Υπάρχει κάποιος στόχος? Τα 1000. Υπάρχει στόχος, ναι, στα 1000 άλογα. Έχουμε ήδη 115-116 κιλά ροπής. Θα δούμε πού θα φτάσει η ροπή. Είναι πάρα πολύ δυνατό αυτοκίνητο. Ειλικρινά, όταν το οδηγάς, είναι πολιτισμένο, αλλά δεν πάει να σου κόβει την ανάσα, γιατί είναι περίπου 120 κιλά ροπής. Επομένως, όπως καταλαβαίνεις, με το που βυθίζεις τον γκάζι και όσο παίρνει αέρα, κάθε ταχύτητα είναι και χειρότερη. Νομίζω ότι δεν θα σταματήσει ποτέ. Ναι, νομίζω ότι δεν θα σταματήσει ποτέ. Με το που κουμπώσει την Τετάρτη, ας πούμε, το αυτοκίνητο πάει καλύτερα από τη Δευτέρα, να το πω έτσι. Μετά, πες μας ένα με φοβερή διαδρομή έτσι project. Εμείς εδώ πέρα έχουμε δώσει
να πω την ψυχή μας λίγο θα είναι, την αγάπη μας γενικότερα, σε ένα GD24 σιρόκο που έχουμε φτιάξει. Βέβαια ήταν ένα απλό σιρόκο, έτσι, το οποίο όπως προείπε ο Γιώργος, το είχαμε πάρει από την ΑΦΠΑΚ, είχα κατεβεί εγώ και ο Γιώργος ένα απόγευμα με ένα άλλο αυτοκίνητο που είχαμε, καθίσαμε εκεί πέρα, το είδαμε βράδυ, το είδαμε την άλλη μέρα το πρωί, πήραμε το αυτοκίνητο, ήταν πάρα πολύ καλό και ευχαριστούμε και πάρα πολύ τον άνθρωπο που το είχε, μακάρι να μας παρακολουθήσει. Φέραμε το αυτοκίνητο εδώ και δεν προλάβαμε καν να το οδηγήσουμε stock όπως ήταν, το βάλαμε μέσα, το κάναμε αρχικά ένα στάδιο K4, σωστά τα θυμάμαι Γιώργο? Πολύ σωστά και πέσαν πάνω σε track day τότε. Βάλαμε ίσα ίσα γιατί δεν είχαμε και δεν προλαβαίναμε να βάλουμε φρένα, βάλαμε τετραπίστωνα 312 ακριβώς της Brembo, είχαμε βάλει αντιστρεπτικές ελαττήρια, δεν είχαμε κάνει κάτι άλλο και είχαμε βάλει και μία αεροδομή πίσω για να μπορέσουμε να έχουμε κάθετη τάση, κάθετη όση στο πίσω μέρος του αυτοκινήτου για τις στροφές, έτσι ώστε να μας κρατάει. Είχαμε κάνει αυτά τα πράγματα και είχαμε φύγει κατευθείαν στις αίρες για track day. Κάναμε πάρα πολύ ωραία πράγματα εκεί. Το μεγαλύτερο επίτευγμα ήταν ότι το ευχαριστήθηκαμε μέχρι τέρμα. Έτσι. Ήμασταν όλοι χαρούμενοι, δούλεψαν όλα τέλεια. Το πρόγραμμα ήταν της APR και το K4 της APR. Προχωρήσαμε μετά όταν ήρθε το αυτοκίνητο εδώ, αποφασίστηκε να γίνει με body και το ανθρακονημάτινο Γιώργο. Έτσι, όλο, το οποίο είχε γίνει παραγγελία από τη Γερμανία. Θα σας πει και μια ιστορία σε λίγο ο Γιώργος για αυτό που λέω τώρα. Roll cage της OMP, καθίσματα bucket της OMP, quick release στο τιμόνι, δηλαδή να βγάζεις γρήγορα εν πάση περιπτώσει το τιμόνι όταν χρειαστεί ή για να βγαίνεις από το αυτοκίνητο, γιατί πάλι της OMP, γιατί δεν μπορούσε να βγεις αν δεν το ξεκούμπονες στο τιμόνι. Έτσι, εκεί είχαμε κάνει το εξής. Το αυτοκίνητο ήταν με ηλιορροφή, επομένως δεν θα μπορούσαμε να αφήσουμε το αυτοκίνητο με ηλιορροφή, γιατί προοριζόταν να γίνει Φόρμουλα Car, Φόρμουλα Σαλούν να τρέχει, θα μεταφιεζόταν σε GT24. Επομένως, καθίσαμε εδώ πέρα και με τον πρώην συνάδελφό μου, τον Αντώνη, που τώρα δεν είναι μαζί μας, έχει πάει αλλού το παιδί, δουλεύει αλλού. Βγάλαμε όλο το φύλλο του ουρανού, έτσι. Βγάλαμε ηλιορροφές στα πάντα όλα και τοποθετήσαμε από άλλο σιρόκο που βρήκαμε κλειστή οροφή. Κανονικά, αφαιρεθεί η ρεζέρβα και έχουμε βάλει φύλλο λαμαρίνας και το έχουμε κλείσει έτσι ώστε να μπορεί να δεχτεί τη γέφυρα κάτω και το διαφορικό και το χάλτεξ από τετρακίνηση. Τι άλλο ξεχνάω, το αυτοκίνητο είναι όλο λυμμένο μέσα, δεν υπάρχει πουθενά μοκέτα. Εννοείται ότι, όπως προείπα, υπάρχει το roll cage. Έχουμε κάνει custom βάση για να τοποθετηθούν πάνω τα αυτάκια του DSG, γιατί έχουμε αφαιρέσει όλα τα μαμά πράγματα. Έχουμε βάλει τιμόνι αλκαντάρα της OMP, αλλά δεν θέλαμε να ακυρώσουμε τα αυτάκια, γιατί είναι πάρα πολύ ξεκούραστα στην πίστα τα αυτάκια. Επομένως, κάναμε custom βάση σε CNC για να είναι τα αυτάκια πάνω στο τιμόνι. Έτσι. Και η καλωδίωση έχει γίνει πάλι custom για να περάσουν μέσα από το τιμόνι, γιατί όταν θα στρεβες τα τάκοβε τα καλώδια. Όπως καταλαβαίνεις, έχουμε κάνει πολλά μικρά πράγματα που φαίνονται μικρά στο μυαλό, αλλά όταν τα αντιμετωπίζεις και να τα φέρεις εις πέρας είναι αρκετά δύσκολα για να μετατρέψεις ένα αυτοκίνητο πολιτικό σε αγωνιστικό. Επομένως, έχουμε φάει πάρα πολύ χρόνο. Ήταν η επόμενη μου ερώτηση. Περίπου πόσο χρόνο? Ο χρόνος ήταν αρκετός. Ασταμάτητα, σίγουρα δουλεύαμε κοντά στο μήνα. Ασταμάτητα. Και είδες, μέχρι τώρα είπαμε πολλές φορές το custom. Φοράμε τώρα. Την ιστορία δεν την ξέχασα, θα σας την πει ο Γιώργος για το ανθρακόνημάτινο τέτοιο. Το αυτοκίνητο ήταν από τις κολόνες και κάτω όλο ανθρακόνημα. Εκεί φοράμε ανάρτηση της Volkswagen Racing, την Track Sport, η οποία είναι εξωτερική ανάρτηση, και αντιστρεπτικές με ρυθμιζόμενα ντιτσάκια ζυγαριάς, πάλι της Volkswagen Racing. Γενικά, νομίζω ότι το μεγαλύτερο επίτευγμα και που συζητούσαμε πριν και λίγο για τα προγράμματα είναι ότι όλα αυτά τα πράγματα και ο σκοπός του project στον κινητήρα που υπήρχαν και βάλαμε και τοποθέτησαν εδώ μέσα τα παιδιά στο συνεργείο, είναι πράγματα που μπορείς εσύ αύριο να έρθεις να τα βάλουμε και να κάνεις ακριβώς τα ίδια πράγματα που έκανε το αυτοκίνητο, έτσι. Δεν μιλάμε αν θα θελήσεις να επενδύσεις σε μια νάτς. Όλο το kit της K4 με τις χαρτογραφήσεις, με low torque για την πίστα, διαχειριζόμενες από cruise control χαρτογραφήσεις. Είναι πράγματα που μπορεί να πάρει ο τελικός καταναλωτής και τη Δευτέρα να είσαι στη δουλειά σου και το Σαββατοκύριακο στην πίστα. Το ανταγωνιστικό πλεονέκτημα τέτοιων εταιριών. Εγώ πρέπει να πει την ιστορία οπωσδήποτε για τον Body.
Λοιπόν, χειμώνας, πεπιμένο ο Παντελής, αλλά είναι πραγματικά αυτό. Έχουμε φτάσει τώρα να πληρώσουμε το body που όλο είναι carbon και η αξία του αρκετά υψηλή. Εν τω μεταξύ, κάποια στιγμή, έτσι όπως διαβάζω την προφόρμα, έχει ένα τεράστιο κόστος μεταφορικό. Λέω, τι θα φέρουμε τώρα, είμαστε, ξέρεις, το μετέχουμε να βρούμε εμείς εταιρεία courier, να το παραλάβουμε, λέμε, άσε, έχει κάνει τόσο άνθρωπος στον κόσμο, ας το φέρει αυτός. Λίγο πριν κλείσουμε στις διακοπές των Χριστουγέννων που κάνουμε το Christmas break, βλέπω ένα βανάκι εκεί, λέει Mr. George, λέω παρακαλώ, μου λέει είμαι ο άνθρωπος από το BodyKit. Και έχει φέρει ο δικός, έχει καθυστερήσει μάλιστα και 3 μέρες στο δρόμο για να εκτερέψει σε διάφορα κράτη λόγω χιονόπτωσης, το BodyKit και μου λέει μισό λεπτό να φωνάξει τους συναδέλφους, λέω το κουβαλήσουμε. No, George. Και μου δίνει την πόρτα, έτσι, εκεί ήταν το μεγάλο σοκ. Κλείνουμε από τα project, δεν ξέρω, θέλετε να αναφερθείτε σε κάτι άλλο. Αυτοκίνητα, έχουμε κάνει πάρα πολλά αυτοκίνητα και το R ήταν πολύ δυνατό. Είχαμε Stage 3 της APR, μιλάμε για Golf R7 με Gen 3 κινητήρα και το Stage 3 της APR με όλα τα παρελκόμενα. S6 το οποίο φοράει turbo από RS6 της γενιάς του, αυτό είναι σε 7,5 το αυτοκίνητο και φοράει turbo από RS6. Φυσικά εννοείται ότι έχουμε downpipes και μέχρι πίσω εξάτμιση, εισαγωγές, προγράμματα της APR, εξαιρετικό project και αυτό, το RS7 που είπαμε. Έχουμε πάρα πολλά project, έχουμε κάνει και Passat το οποίο είναι Volkswagen Passat V6 και εκείνο είναι Stage 3 της APR, με σφυρίλα τα έμβολα της APR, με μπιέλες της APR, με ελαττήρια παλμιδών της APR. Όλα APR, τουρμπίνα, kit πάλι σε APR, προγραμματισμός σε APR, πολλά project, πολλά και δυνατά και πολλά. Ωραία. Κλείνοντας με τα project, θα ήθελα να αναφερθούμε λίγο στο πρόγραμμα που είδα και στο YouTube σε ένα βιντεάκι, το project Flash at Home. Πολύ ωραία. Θα ήθελα να μου πείτε 5-10 πράγματα. Μιας και εγώ είμαι άσχετος, δεν έχω αυτοκίνητο, αλλά αν είχα, τι θα έκανα. Επί της ουσίας, αρχικά θα μιλήσουμε για το Flash at Home της Unitronic. Είναι αυτό εδώ το καλώδιο, που επί της ουσίας σου αντιστοιχούμε εμείς το πρόγραμμα που έχεις καταβάλει την πληρωμή για να έχεις, είτε σε ECU είτε σε TCU, δηλαδή και κινητήρα και SASMAN, και μέσω μιας πλατφόρμας που σου επιτρέπει επίσης να βλέπεις μόνο το πρόγραμμα αυτό, μπορείς να το φλασάρεις αυτό το πρόγραμμα στο σπίτι σου. Ωραία. Οπότε έχουμε ένα OBD. Ένα OBD εργαλείο, στην όψη μπορεί να μοιάζει και σαν ένα καλό VCDS, εντάξει. Θέλεις ένα καλό υπολογιστή, οπωσδήποτε μια καλή σύνδεση στο ίντερνετ. Επιπλέον, εμείς προτείνουμε και ένα φορτιστή, όσο γίνεται η διαδικασία, να περάσει στο πρόγραμμα. Περίπου στα 12 χρόνια μετράει η Unitronic που έχει τη συγκεκριμένη λειτουργία. Πρωτοπόρος, στέλνουμε αρκετά καλώδια σε Βουλγαρία, Ρουμανία, Κροατία τώρα τελευταία. Λοιπόν, και η δεύτερη επιλογή που θα είναι σύντομα διαθέσιμη είναι της APR το Ultralink, που πάλι με τον ίδιο τρόπο σου επιτρέπει να βάλεις το πρόγραμμα στο σπίτι σου. Φυσικά εδώ να μην μπερδευτεί κάποιος και νομίσει ότι τα σφάλματα, γιατί είναι και διαγνωστικό, σου επιτρέπει να έχεις και κάποιες λειτουργίες, να πω, τα logs, όλα αυτά στο αυτοκίνητο. Ότι όταν θα δεις σφάλματα θα λυθούν στο σπίτι. Έτσι, πάντα χρειάζεσαι ένα μηχανικό, πάντα χρειάζεσαι ένα κατάστημα για support. Και σε τι κόστος έρχεται? Αρχικά έχουμε το κόστος του προγράμματος, έτσι, που στην Unitronic μπορεί να ξεκινάει από τα 450 ευρώ και να διαμορφώνουμε μέχρι τις 3.000-3.500 ευρώ ανάλογα το αυτοκίνητο. Επιπλέον, εδώ πρέπει να υπολογίσει κάποιος το κόστος του καλωδίου που είναι στα 200 ευρώ σε ΦΠΑ. Παρ' όλα αυτά, είναι για το δικό του αυτοκίνητο, το συνοδεύει για πάντα, μπορεί να κάνει εναλλαγές καυσίμων στις διαθέσιμες χαρτογραφίες 91-93. Αν επιλέξεις δηλαδή 91-93, μιλάμε λίγο με οκτάρια του Καναδά. Λοιπόν, 95-98-100, ανάλογα το τι είναι διαθέσιμο για το αυτοκίνητό σου, μπορείς να αλλάζεις το πρόγραμμα. Φυσικά εννοείται κάποιος που πληρώνει το Stage 2 έχει πρόσβαση και στο 1 και κάποιος που πληρώνει την 100 έχει πρόσβαση και στην 95. Επομένως, λειτουργεί ως διαγνωστικό, εργαλείο για logs και εναλλαγή των προγραμμάτων. Που αργεί πως έχουμε σημεία συνεργατών ανά την Ελλάδα, δηλαδή μπορεί κάποιος να πάρει αν είσαι στην Πάτρα από τον αντίστοιχο συνεργάτη, αν είσαι στην Αθήνα και ούτω καθεξής. Παρ' όλα αυτά υπάρχει το κατάστημά μας που με μια τηλεφωνική επικοινωνία μπορείς να το αποκτήσεις και κατά δεύτερον το e-shop μας το www.pavlamods.gr/shop, το οποίο μπορείς να βρεις αυτό το καλώδιο και φυσικά να επιλέξεις το πρόγραμμα που θέλεις. Σημαντικό να γνωρίζουμε το VIN του αυτοκινήτου σου και χρονολογία και όλα τα στοιχεία που
χρειαζόμαστε για να αντιστοιχίσουμε το πρόγραμμα. Οπότε, είπατε πριν ότι χρειάζεται να γίνει μια προεργασία πριν περάσει ένα πρόγραμμα στο αυτοκίνητο. Αυτό στο σπίτι μου εγώ μπορώ να το κάνω. Μπορείς να έχεις εικόνα του αν είναι όλα καλά με το αυτοκίνητό σου, γιατί αυτό το καλώδιο σου εμφανίζει και τις βλάβες. Παρ' όλα αυτά δεν μπορείς να κάνεις σημαντικές εργασίες που κάνει ο Παντελής, όπως compression test, όπως boost και άλλα πράγματα που θα δώσω πάσα στον Παντελή να τα πει. Όπως και να έχει, εάν είναι κάτι το οποίο μπορεί να διορθωθεί τηλεφωνικώς, εμείς επικοινωνούμε με τον πελάτη αν έχει οποιαδήποτε απορία. Μιλάμε για να του λύσουμε κάποιες απορίες ή και κάποια σφάλματα αν βγάζει το αυτοκίνητο, να δούμε αν είναι όντως σημαντικά ή τα εμφανίζει για άλλο λόγο. Επομένως, μέχρι ένα σημείο μπορούμε να φτάσουμε. Από εκεί και πέρα, όπως λέει ο Γιώργος, εάν είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί να λυθεί από το τηλέφωνο και δεν μπορούμε να δώσουμε οδηγίες, θα πρέπει το αυτοκίνητο να έρθει εδώ ή σε κάποιο συνεργείο, αν το καλώδιο είναι πάρα πολύ μακριά, να λύσει το πρόβλημα και έπειτα να προχωρήσει τον προγραμματισμό. Έτσι. Αυτό δεν αλλάζει. Δηλαδή, είτε πάρεις εσύ το καλώδιο, είτε έρθεις εδώ και υπάρχει πρόβλημα, θα πρέπει να λυθεί και μετέπειτα να λειτουργήσει το αυτοκίνητο σωστά. Δηλαδή, αν έχουμε ένα αυτοκίνητο με λαμπάκι κινητήρα, δεν θα βάλουμε πρόγραμμα και θα σβήσει το λαμπάκι, θα παραμείνει ίδιο. Έτσι. Σαν τις διακοπές σου, ξεκινάς για διακοπές πριν τσεκάρεις το αυτοκίνητο ή ένα σέρβις. Οπότε κάπως έτσι είναι η πρότασή μας. Δηλαδή, αν κάποιος έχει σκοπό να βελτιώσει το αυτοκίνητό του και βρίσκεται μακριά μας και όχι κοντά στο κατάστημα, ας κάνει μια επίσκεψη στο συνεργείο που τον εξυπηρετεί για να λύσει τυχόν θέματα. Υπέροχα. Πιστεύω ότι έχουν καλυφθεί οι ερωτήσεις μου. Βρισκόμαστε πού? Βρισκόμαστε στην Top Moods, όπως προείπες εσύ, στο πρώτο χιλιόμετρο Σύντου Χαλάστρας, στη Σύντου φυσικά. Και μας βρίσκεται εδώ Δευτέρα με Παρασκευή, 9 με 5 και few hours later. Δυστυχώς, ναι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθες εδώ πέρα, μας έκανες την τιμή. Πολλά μπορούμε να αναφέρουμε, είναι ατελείωτη η λίστα, αλλά ας αφήσουμε και λίγο περιέργεια. Ωραία. Αργύρης, να σας ευχαριστήσω και εγώ προσωπικά μετά την επικοινωνία που είχαμε και βρέθηκες εν τέλει εδώ. Εύχομαι το κανάλι σου να μεγαλώσει κατά πολλούς χιλιάδες subscribers και φυσικά να είσαι καλά και μία μέρα φυσικά να βλέπουμε πολύ μεγάλους οίκους να είναι εδώ. Αφήνω μία ανωτερία πως αν και δέσμευση, πως αν καταφέρουμε να φιλοξενήσουμε στα κοντά τη Limitronic να έχεις μία αποκλειστικότητα για τις ερωτήσεις που θέλεις να κάνεις. Τέλεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ Γιώργο, ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Ευχαριστούμε. Να είσαι καλά. Καλή συνέχεια.